Νέα τροπή παίρνει υπόθεση πώλησης του Σκορπιού, καθώς δημοσιεύματα αναφέρουν ότι τελικά το θρυλικό νησί του Αριστοτέλειου Νάση αγοράστηκε από την κόρη του Ρώσου Μεγιστάνα Δημήτρη Ρίμπολόβλεφ, Εκατερίνα, η οποία διατηρεί φιλικές σχέσεις με την Αθήνα Ωνάση λόγω της κοινής τους αγάπης για την Υπασία. Αθηνά Ωνάση, Εκατερίνα Ρίμπολόβλεφ. Η φιλία τους και η αγάπη τους για τα άλογα φαίνεται πως έγιναν η αιτία να κλείσει η συμφωνία μεταξύ τους για την πώληση του θρυλικού Σκορπιού. Σύμφωνα με δημοσιεύματα, η 24χρονη ξανθιά Καλονή Εκατερίνη, που μονοπόλησε τα ξένα μίντια όταν αγόρασε ένα υπερπολιτελές διαμέρισμα στο Μανχάταν για 88 εκατομμύρια δολάρια, είναι η νέα ιδιοκτήτρια του Σκορπιού αλλά και του δεύτερου νησιού του Αριστοτέλειο Νάση της Σπάρτης. Ο δικηγόρος του Ρώσου στην Κύπρο, από ό,τι ξέρουν, αυτός που κίνησε τη διαδικασία να γίνει το πάντρεμα με τις εταιρείες της Αθηνάς και από εκεί και πέρα γίνανε οι μεταβιβάσεις. Από ό,τι φαίνεται έχει τελειώσει αυτή η υπόθεση. Η ηλεκτρονική έκδοση της βρετανικής εφημερίδας Independent με τίτλο της γράφει: Το ελληνικό νησί όπου ο Αριστοτέλης Ωνάσης παντρεύτηκε την Τζάκι Κένεντι πουλήθηκε για 100 εκατομμύρια δολάρια στην Ρωσίδα κοσμική Εκατερίνα Ριμπολόβλεβα. Μάλιστα στο δημοσίευμα γίνεται εκτενής αναφορά στην πώληση των νησιών και φιλοξενούνται αποσπάσματα από την ανακοίνωση της οικογένειας του Ρώσου Μεγιστάνα σχετικά με το θέμα. Μία ανακοίνωση που εκδόθηκε από την οικογένεια αναφέρει: Μία εταιρεία του επιχειρηματικού ομίλου της Εκατερίνας Ριμπολόβλεβα έχει ολοκληρώσει την αγορά ενός ομίλου εταιριών που προηγουμένως ανήκαν στην κυρία Αθηνά Ωνάση. Η 24χρονη κόρη του Δημήτρη Ριμπολόβλεφ, που εδώ τον βλέπετε σε εκδήλωση της ομάδας του Μονακό, στην οποία είναι ιδιοκτήτης μαζί με τον πρίγκιπα Αλβέρτο, σπουδάζει στην Αμερική και τα περισσότερα χρόνια της ζωής της τα πέρασε στο Μονακό και την Ελβετία. Η Independent αναφέρει πως η 24χρονη Εκατερίνα έχει επιχειρηματικά πλάνα για τα νησιά. Ανάμεσα στα περιουσιακά στοιχεία αυτού του ομίλου εταιριών είναι τα νησιά Σκορπιός και Σπάρτη. Η Εκατερίνα είναι ευχαριστημένη που ο επιχειρηματικός της όμιλος διαπραγματεύτηκε αυτή την αγορά. Βλέπει πολλαπλές επιχειρηματικές δυνατότητες στα νησιά, χρησιμοποιώντας τεχνολογία φιλική προς το περιβάλλον και θεωρεί ότι η απόκτησή τους είναι μια επένδυση μακράς διάρκειας. Η είδηση της πώλησης του Σκορπιού, όπου ο Αριστοτέλης Ωνάσης παντρεύτηκε στις 29 Οκτωβρίου του 1968 την Τζάκι Κένεντι, κάνει το γύρο του κόσμου. Ακόμα και οι Times της Ινδίας αναφέρουν: Η κόρη Ρώσου δισεκατομμυριούχου αγοράζει τον Σκορπιό του Ωνάση. Είναι καλό για την περιοχή από μια άποψη, από οικονομική πλευρά, γιατί θα πέσουν πολλά λεφτά εκεί. Απ' την άλλη, όμως, κλείνει ο κύκλος Ωνάση. Είναι το τελευταίο ακίνητο από τα γνωστά, γιατί η Αθηνά έχει πουλήσει τη Γλυφάδα, σπούλησε το Σαρέτ στο Σαν Μόριτς με τη Βίλα Κρυσταλ, τα κοσμήματα της μητέρας της. Ο Σκορπιός ήταν πια το σύμβολο της οικογένειας Ωνάση και εκπροσωπούσε αυτό το μύθο. Ο Ρώσος δισεκατομμυριούχος έχει ένα πολυτελές σκάφος με το όνομα Άννα αξίας 111 εκατομμυρίων δολαρίων και ακίνητα σε όλο τον κόσμο. Λέγεται ότι ξόδεψε 500.000 δολάρια για τα άλογα της κόρης του Εκατερίνας που τη φωνάζουν Κάτια, ενώ προσπαθεί να διευθετήσει το διαζύγιο του με την πρώην σύζυγό του που του ζητά τη μισή του περιουσία, δηλαδή περίπου 5 δισεκατομμύρια δολάρια.